Σήμερα, φίλες και φίλοι, 100 χρόνια, ημέρα μνήμης της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. 100 χρόνια συμπληρώνονται σήμερα, πάρα πολλές εκδηλώσεις μνήμης σε όλη την Ελλάδα και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Και εδώ στο Open, όσο οφείλουμε, έχουμε οργανώσει εκπομπές και αμέσως μετά τη δική μας θα είναι μια τέτοια εκπομπή. Ο Βαγγέλης Γιακουμής και η Αμαλία Κάτσου θα την παρουσιάσουν και είναι ήδη κοντά μας. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα, Βαγγέλη. Ευχαριστούμε πολύ. Έτσι. Βλέπετε τι σας έχουμε φέρει εδώ, έτσι. Είναι μια πρώτη γεύση, 100 χρόνια από τη γενοκτονία των Ποντίων και εδώ στο Open κάνουμε αυτή την τετράωρη εκπομπή. Περισσότερο με τον πολιτισμό θα ασχοληθούμε, με τα ήθη και τα έθιμα. Θα προσπαθήσουμε να δώσουμε το μήνυμα ότι αυτοί οι άνθρωποι ξεριζώθηκαν, αλλά ήρθαν εδώ και κράτησαν τον πολιτισμό ζωντανό. Έγραψαν μια νέα σελίδα στην ελληνική ιστορία και στην ελληνική ορθοδοξία, Φέη. Έτσι όπως το λες. Δεν θα κάνουμε μνημόσυνο, δεν το θέλουμε αυτό. Θα κρατήσουμε ζωντανή τη μνήμη του ποντιακού ελληνισμού. Θα έχουμε πολλές ζωντανές συνδέσεις από ολόκληρο τον κόσμο. Γιατί θα μας μιλήσουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν ξεριζωθεί, οι παππούδες τους, οι γιαγιάδες τους έχουν φύγει από τα μέρη αυτά. Θα κάνουμε συνδέσεις με συναδέλφους μας από τον ελληνικό κόσμο, όπου εκεί θα έχουμε μια άλλη εκδήλωση που θα παρουσιάσουμε το Κόκκινο Ποτάμι, το νέο σύριαλ, η νέα σειρά του Open. Έτσι. Που θα είναι πραγματικά το στολίδι της τηλεόρασής μας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι μέχρι τις 2 θα δούμε πάρα πολλά πράγματα τα οποία αξίζει να μείνετε μαζί μας για να μάθουμε και να θυμηθούμε τον ποντιακό ελληνισμό. Πολύ απλά. Θα πούμε κι άλλα, να πάρουμε μια γεύση μουσική. Καταρχάς να συστήσουμε τους φίλους μας, νέα παιδιά που τιμούν την παράδοση και να πω ότι όσες φορές κάναμε εορταστικά προγράμματα στο Open ή παλιότερα στο Ε και καλούσαμε φίλους πόντιους και ήταν πάντα πρόθυμοι να έρθουν. Όλα τα νέα παιδιά έχουν ακολουθήσει την παράδοση και με τις στολές και με τη μουσική. Έχουμε μια μπανάνα. Εδώ, έλα. Άρα, θες να σε βοηθήσω, μπορώ. Κάντου εσύ. Μπορώ. Νομίζω Λοιπόν, ξέρεις. Σιγά σιγά κάτι έχεις μάθει. Γιώργο, λοιπόν, είσαι λιράρης, έτσι. Τι θα παίξουμε? Διάφορα. Θα παίξουμε τραγούδια που είναι αφιερωμένα στη γενοκτονία και όλα αυτά όσα πέρασαν οι προγονείς μας τότε, πριν που συμπληρώνονται 100 χρόνια. Ξέρεις, έχεις μεγαλώσει και επίτρεψέ μου να σου μιλάω στον ελληνικό, στα νέα παιδιά όλα. Βέβαια. Έχεις μεγαλώσει μέσα από την οικογένειά σου με τις αφηγήσεις και τον πόνο από όλα όσα έζησαν οι παλιότεροι παππούδες, γιαγιάδες. Δόξα τω Θεώ, μεγάλωσα σε μια ποντιακή οικογένεια. Είχα και γιαγιά και παππού και με εξιστορηθήκανε διάφορα. Και γι' αυτό καταφέραμε και μάθαμε και κρατήσαμε τη γλώσσα μας, τα έθιμά μας. Τα μιλάς? Τα μιλάω. Πες μας καλημέρα. Δεν φτάσει. Μανά, έμαθε και ο Βαγγέλης. Βέβαια, εγώ έχω ποντιακή καταγωγή. Μου έχει μάθει. Από τη γυναίκα μου. Κιόλας. Όχι ακόμα. Μίλες ψέματα. Όχι ακόμα. Μίλες ψέματα, Λοιπόν, πάμε στον άλλο φίλο μας. Το όνομά σου? Σταύρος Σαββίδης. Σταύρος Σαββίδης. Μάλιστα. Λοιπόν, και εσύ Συγγενείς, να ξέρουμε πώς θα σου φερθούμε. Να προσέχετε. Παραγία. Άσε το μικρόφωνο και φύγει, Βαγγέλη. Έτσι, λιράρεις κι εσύ. Λύρα και τραγούδι. Από πόσο χρόνο παίζεις λύρα και έχεις μάθει? Από 6-7 χρονών ξεκίνησα να μαθαίνω. Είχα τα ακούσματα από τον παππού μου. Έπαιζε εκείνος λύρα και τραγουδούσε και έτσι συνέχισα κι εγώ. Είδες πώς διατηρούνται οι Ποιο χωριό του Πόντου? Άκαγια. Άκαγια. Ένα χωριό έξω από την Κερασούντα. Μάλιστα. Από εκείνη η καταγωγή μου. Ωραία, πάμε και στον άλλο φίλο μας. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος Αθανασίου. Γεια σου, Κωνσταντίνου. Αθανασίου. Ναι, Αθανασιάδης. Αθανασιάδης, Το βέβαια. κόψατε. Πώς παρισέφρισες, λέω, τι έγινε. Είμαι από αυτούς. Νταούλη. Ντάουλη και εσύ. Από Για μικρός. δώσε μας μία Από με μικρός. τον Νταούλη να ανάψουν τα αίματα, λοιπόν. Έτσι. Πάμε καλύτερα, σιγά σιγά. Πάμε να ακούσουμε. Πάρουμε μια πρώτη γεύση. Λοιπόν, τι θα παίξουμε? Θα παίξουμε το Αϊτέν σε παραπέτανε. Πάμε λοιπόν. Έτσι, 2-3 στιχάκια. Πάμε. Αϊτέν σε παραπέτανε, αϊτέν σε παραπέτανε, ψηλά σα επουράνια ουια μαναμάν, ουια μαναμάν, ψηλά σα επουράνια ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Είσαι τσαγγία κόκκινα, είσαι τσαγγία κόκκινα και το κουκνάτ μαύρο για μάνα
αμάν, αμάν, και το τσαρκούλατ μαύρο, ουι αμάν, αμάν, ουι αμάν, αμάν. Άιτε μια δώσ' μας ο κράτης, άιτε μια δώσ' μας ο κράτης, για πέ με όθεν κοίτε ουι αμάν, αμάν, ουι αμάν, αμάν, για πέ με όθεν κοίτε ουι αμάν, αμάν, ουι αμάν, αμάν. Ασοκρατώ κι δίγωσε, ασοκρατώ κι δίγωσε, άρο δεν κοίτε λέγω ουι αμάν, αμάν, ουι αμάν, αμάν, άρο δεν κοίτε λέγω ουι αμάν, αμάν, ουι αμάν, αμάν. Πολύ. Το Σταύρο και τα υπόλοιπα παιδιά. Ξέρετε τι έβλεπα. Μας δείχνεις λίγο το χέρι σου. Το τατουάζ έβλεπα. Τι λέει, πόντος. Τατουάζ πόντος, για να καταλάβετε. Το έχεις στο αίμα σου δηλαδή. Το έχεις στο αίμα του. Κυλάει στο αίμα του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σκητάλη, φίλες και φίλοι. Αμαλία Κάτζου, Βαγγέλης Γιακουμής, αμέσως μετά στην εκπομπή Αφιέρωμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ, Φέη μου. Ευχαριστούμε και όλους εσάς. Μείνετε στο Ε, ακολουθούν ο Βαγγέλης και η Αμαλία. Εμείς ραντεβού το άλλο Σαββατοκύριακο 5:30, ξέρετε. Τι είπα? Στο Ε. Το Ε έγινε open. Ναι, στο το ίδιο open. πράγμα είναι. Καλημέρα σας. Καλημέρα. εμάς και εμάς. Είμαι δεύτερης γενιάς και από τους δυο γονείς Ποντίους. Ο πατέρας μου γεννήθηκε το 1904 στην Αργυρούπολη, σε ένα χωριό, τη Χόψα. Μάνα μου, τα λόγια σου κρατάω σαν φυλαχτό μες στην καρδιά. Ο πατέρας μου ατσίρεσε, όπως λέμε στα ποντιακά, πρόσφυγας, ταλαιπωρήθηκε στους δρόμους της εξορίας μαζί με τη μεγαλύτερο του αδελφή και με την θεία του και την γιαγιά, όταν οι Τούρκοι εξόριζαν τα γυναικόπαιδα στους δρόμους της εξορίας. Βοήθα του πόντου Παναγιά. Στο γραφείο μου το προσωπικό, στην επιχείρησή μου, έχω ένα παρχάτς. Είναι ένα χάλκινο σκεύος με το οποίο ζητιανεύανε στην εξορία για να ζήσουν. Η αδερφή που ήταν μεγαλύτερη ντρεπόταν η θεία η Σοφία και ζητιάνευε ο πατέρας μου όπως μου είχε αφηγηθεί για να μπορέσει να περάσει τις δύσκολες μέρες αυτής της ατέλειωτης βασανιστικής πορείας, τι μέρες, μήνες κρατούσε και όταν ήρθε το έφερε και όταν στο πρώτο μου ταξίδι που πήγα στον Πόντο, στο χωριό του και το επισκέφτηκα μαζί με τα αδέλφια μου, πήρα χώμα και μια πέτρα έτσι σχιστολιθική πλάκα και ένας καλός φίλος πάνω σε αυτή την πλάκα σκιτσάρισε, σκάλισε το μονοκέφαλο αετό. Το έμβλημα της πρωτεύουσας της Αυτοκρατορίας των Μεγάλων Κοπρινών. Εδώ είναι η Κιβωτός που διασώζει και διαφυλάσσει τα κοιμήλια, αλλά όχι μόνο τα κοιμήλια, αλλά όλα τα στοιχεία του πολιτισμού, του πνευματικού, του πόνου.
οι Τούρκ την πολεπέραν, επέραν το βασίλο σκαμ και λάινα φεντία, επέραν το βασίλο σκαμ και λάινα φεντία. Χρυσόστομον κλαίει δέρνοκοπισκάτε κι Αγιάννης ο Χρυσόστομον κλαίει δέρνοκοπισκάτε. Μη κλαις, Αγιάννε μου, μη δέρνοκοπισκάσε, η Ρωμανία πέρασε, η Ρωμανία Πάρθεν, η Ρωμανία κι αν πέρασε, αν φύγει και φέρει κι άλλο. Εδώ στο Open, και επειδή με τη μνημοσύνη και όχι με τη λησμονιά οριμάζει και μεγαλουργεί ο άνθρωπος, εδώ στο Open τιμούμε τα 100 χρόνια μνήμης από τη γενοκτονία των Ποντίων. Ουσιαστικά, Βαγγέλη, από τη γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και την τραγωδία με τους Πόντιους. Με ένα άλλο όμως άρωμα, άρωμα πολιτισμού, άρωμα αιθίωμων, άρωμα μαγειρικής, άρωμα χορού και άρωμα τραγουδιού. Έτσι είναι, θα είμαστε μαζί φίλες και φίλοι μέχρι και τις 2 το μεσημέρι. Θα έχουμε μια πάρα πολύ ζωντανή εκπομπή και θέλουμε να μείνετε μαζί μας να την παρακολουθήσετε. Γιατί θα αναδείξουμε τις παραδόσεις, τα ήθη, τα έθιμα του Πόντου, τους ανθρώπους αυτούς που ξεριζώθηκαν για να έχουμε σήμερα μια καλύτερη γενιά, να θυμηθούμε, να νοσταλγήσουμε, να συγκινηθούμε, αλλά κυρίως να αναδείξουμε τον ποντιακό ελληνισμό. Αυτό χρειάζεται, αυτό να γνωρίζουν και οι νεότεροι, οι οποίοι δυστυχώς, καλώς ή κακώς, δεν γνωρίζουν πάρα πολλά από τα στοιχεία του Πόντου. Ο ποντιακός ελληνισμός έγραψε μια λαμπρή σελίδα στην ελληνική ιστορία, στην Ορθοδοξία, και εμείς αυτό θα προσπαθήσουμε να τονίσουμε σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής. Όχι μυρολόγια, χαμόγελο, θετική διάθεση και πολύ αέρας πολιτισμού. Έτσι δεν είναι, Βαγγέλη? Έτσι ακριβώς, και θέλω να δανειστώ τους στίχους αυτούς που είχε γράψει ο Ελίτης. Είναι, το ξέρω, δύσκολο να αξιολογείς το σημερινό μολύβι σαν χθεσινό χρυσάφι. Καταλαβαίνετε το νόημα και πάμε σιγά σιγά να τα δούμε και να ξεκινήσουμε. Να ευχαριστήσουμε καταρχήν τα παιδιά εδώ, το χορευτικό. Είναι Σύλλογο Ποντίων Αγίας Βαρβάρας Φάρος. Είναι νέα κορίτσια πόντιες, οι οποίες χόρεψαν το διπάτ, έναν παραδοσιακό χορό, και πήρε το όνομά του, Βαγγέλη, από τα 2 ρυθμικά βήματα προς το τέλος του χορού. Και εδώ τα παιδιά μας. Τα παιδιά, το Σταύρο, τον Κώστα και τον Γιώργο, όπου με τις λύρες τους και τα νταούλια τους θα επαναλάβουμε πάλι ένα χορευτικό επίσης. Πάμε σιγά σιγά. Ναι, πάμε. Καταρχήν θα πρέπει να δούμε 100 χρόνια μνήμης. Το Open θυμάται τις πιο συγκλονιστικές στιγμές. Αφού πρώτα βεβαίως. Κοίτα εδώ τι έχουμε φτιάξει εδώ τώρα. Ναι. Εδώ, κοιτάξτε να δείτε. Λοιπόν... Λιχουδιές, ποιος μας τα έφερε, φαγητά από τον Πόντο. Έτσι. Φτιαγμένα, είναι ποντιακά φαγητά. Λοιπόν, από την Κοζάνη έρχονται. Από την Κοζάνη ήρθε η γυναίκα, ταξίδεψε όλη τη νύχτα. Είναι φαγητά λίγων ωρών. Κυρία Κυριακίδου Βασιλιάδου. Η κυρία Βασιλιάδου εδώ είναι εδώ και θα μας τα πει. Θα τα πούμε όλα αργότερα, θα μας τα παρουσιάσει. Είναι... Κοίταξε τώρα, ωραίες λιχουδιές. Ναι, λιχουδιές του Πόντου. Και παραδοσιακά προϊόντα. Ο Τία, κοίταξε. Ναι. Ξέρουν τώρα όσοι μιλάνε τα ποντιακά και ξέρουν τι θα πει, ποιο είναι το φαγητό. Τία. Και η Πισία εδώ.
Έτσι, και αυτό είναι Τα πυροσκή, αλίμονο, είναι σήμα κατά τεθέν Και το άσπρο. φαγητό, το πυροσκή για τους ποντίους. Ωραία. Θα μας τα πει τα όλα. όλα που τα ξέρει καλύτερα. Βέβαια, βέβαια. Κοχιούς Κοίτα. βλέπω στο τέλος, Καλά, αλικάρια που ναι, είναι ναι. των ποντίων. Ακριβώς. Από όλα. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν το χρονικό. Το χρονικό να θυμηθούμε τις πιο συγκλονιστικές στιγμές. 100 χρόνια μνήμης από την τραγωδία με τους πόντιους. Πού ο άντρας σου άρχισε να την προπυλακίζουνε και να τη χτυπάει με τον υποκόπανο του όπλου. Το παιδάκι, ο πατέρας μου, 2 χρονών, άρχισε να κλαίει. Τον ενόχλησε το κλάμα του παιδιού και γυρίζει το όπλο πάνω στο παιδάκι. Γυρίζει η γιαγιά μου, γουρμάει απάνω του για να σώσει το παιδί της και αυτός γυρίζει το όπλο και της δίνει μια, την πυροβολεί και τη σκοτώνει και την αφήνει κάτω νεκρή. Και βρήκανε οι συγγενείς μου μισολιπόθυπο το πατέρα μου στα μορτωμένα φουστάνια της μάνας του. Δεν ξεχνάμε ποτέ αυτά τα περιστατικά που συνέβησαν. Στη Ρωσία ήρθαν εδώ οι δικοί μας, ο πατέρας μου. Οι Τούρκοι τους εκβιάζαν να φύγουν από εκεί το 1922. Έρθαμε με την ψήνεμο, δηλαδή με την ψυχή μας, όλα τους τα υπάρχοντα μέσα σε ένα χάλκινο σκεύος μεγάλο. Ζω χάρη στη γιαγιά μου. Αν δεν ήταν τόσο τολμηρό αυτό το παιδί, γιατί παιδί ήταν, δεν θα υπήρχαμε. Μεγάλος ο πόνος που είχαν στην καρδιά. Έλεγαν ότι κάποτε πρέπει να ξαναγυρίσουν εκεί. Εκεί που γεννήθηκαν. Όχι και πάντα θυμούμαι και πονώ την πατρίδα στον τόπο. Στη Σάντα, μητέρες πνίξαν τα ίδια τους τα παιδιά. Οι μύδιες. Πάγωσα ήταν όταν πετούσαν τα νεογνάσια στους τοίχους. Ανάμεσα στα άλλα, η ανακοίνωση του τέλους του εν λόγω συνεδρίου τέμνεται από αυτήν την ανακοίνωση της έναρξης λειτουργίας του αρτισίστατου Κέντρου Ποντιακών Ερευνών στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Τος μήγες συγχωράς πια στον κόσμο εγκέφανα τος μήγες συγχωράς πια. Είναι μια ιστορία ζωής. Είναι ιστορία υπόσχεσης που έχω δώσει στους προγόνους μας. Τόσες χιλιάδες θύματα που έχουμε χάσει, πατρίδες που έχουμε χάσει, απαιτούσαν δικαιώση. Αχ, εμ και πως ετράνινες, άμον κι πάρισσοπον, έρθεν η ώρας να παντρεύς, να φτάστε στον σπιτοπον. 100 χρόνια μνήμηση λοιπόν και εμείς στο Open εδώ τιμούμε τη γενοκτονία 100 χρόνια που έχουν συμπληρωθεί σήμερα ακριβώς 19 Μαΐου και πάμε στη Θεσσαλονίκη, πάμε στον Άρη τον Κουτσιούκη, τον οποίο θα δούμε ζωντανά σε απευθείας σύνδεση. Βρίσκεται έξω από το ναό της Αγίας Σοφίας. Καλή σου μέρα Άρη μου. Καλημέρα Άρη. Καλημέρα σας από τη Θεσσαλονίκη. Εδώ κορυφώνονται οι εκδηλώσεις μνήμης και τιμής των προγόνων των ποντίων, καθώς έχουμε αυτή την ώρα σε εξέλιξη την επιμνημόσυνη δέηση που τελείται εδώ στον Ιερό Ναό της Αγίας Σοφίας, παρουσία του Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης του Παναγιώτα του Ανθίμου. Είναι εδώ βέβαια και οι Μητροπολίτες Καβάλας αλλά και Λαγκαδά. Ένα αρχιερατικό συλλήτουργο και στη συνέχεια θα έχουμε την κατάθεση στεφάνων στο μνημείο της Πόντιας Μάνας, στο μνημείο για την ποντιακή γενοκτονία που βρίσκεται λίγα μέτρα από εδώ στην πλατεία της Αγίας Σοφίας. Είχαμε βεβαίως όλες αυτές τις ημέρες διαρκώς εκδηλώσεις. Το τελευταίο τριήμερο θα λέγαμε ότι κορυφώθηκαν. Χθες το βράδυ, μόλις το ρολόι σήμανε μεσάνυχτα, μόλις η ημερομηνία έδειξε 19 Μαΐου, πόντιοι που είχαν συγκεντρωθεί στην πλατεία Αριστοτέλους και τέλεσαν ένα μνημόσυνο
πήγαν με πορεία στο λιμάνι της πόλης. Είχαν φτιάξει 100 φαναράκια, στα οποία είχαν γράψει τα ονόματα των συγγενών τους, είχαν γράψει. Και εμείς βλέπουμε τις εικόνες αυτές που μας περιγράφεις, Άρη μου, ακριβώς αυτές με τα φαναράκια στις εκδηλώσεις μνήμης. Ήταν πολύ ιδιαίτερες στιγμές. Λίγο πριν τα αφήσουν στον ουρανό της Θεσσαλονίκης, φώναξαν αθάνατοι για τους συγγενείς τους. Όπως μας λένε, όλο αυτό το διάστημα το μόνο που ζητούν είναι δικαίωση για την μνήμη των προγόνων τους. Δεν ζητούν εκδίκηση, ζητούν αναγνώριση. Και έτσι ένα ακόμη μήνυμα λοιπόν ήταν αυτό με τα 100 φαναράκια που συμβολίζουν τα 100 χρόνια από την ποντιακή γενοκτονία. Ήθελαν να περάσουν αυτό το μήνυμα. Συνεχίζονται οι εκδηλώσεις, θα έχουμε αρκετά δρόμενα και σήμερα. Στην συνέχεια θα παρουσιάσουμε και μέσω της έκτακτης εκπομπής του Open και από το κέντρο της Θεσσαλονίκης. Το απόγευμα κορυφώνονται οι εκδηλώσεις πάλι εδώ στην πλατεία Αγίας Σοφίας, όπου έχει προγραμματιστεί η κεντρική ομιλία με ομιλητή τον αγωνιστή Γιάννη Βασίλη Γιαηλαλή, και στη συνέχεια στις 8 και 4 θα ξεκινήσει η πορεία από την Αγία Σοφίας μέχρι το τουρκικό προξενείο. Κατάληξη στο τουρκικό προξενείο με στόχο να επιδοθεί ψήφισμα διαμαρτυρίας, γιατί όπως λένε τιμούν τη μνήμη των προγόνων τους, αλλά θέλουν και την αναγνώριση. Άρα θα ξανασυνδεθούμε με τη να Θεσσαλονίκη, να δούμε ζωντανά δεν είναι τις μόνο η Θεσσαλονίκη εκδηλώσεις, το επίκεντρο. Για να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές, θα έχουμε δεν και είναι άλλες μόνο η συνδέσεις. Θεσσαλονίκη το επίκεντρο, γιατί είχαμε και στη Δράμα, για παράδειγμα, μόλις χθες τα αποκαλυπτήρια του μνημείου της γενοκτονίας των Ποντίων, που φιλοτεχνήθηκε από τον γλύπτη Γιώργο Κικώτη, και μετά από προσπάθειες 3 ετών κατάφεραν να είναι έτοιμο αυτή την σημαδιακή μέρα. Μάλιστα. Λοιπόν, Άρη μου, θα τα ξαναπούμε. Θα δούμε σε ζωντανή μετάδοση όλες αυτές τις εκδηλώσεις. Επαναλαμβάνουμε, φίλες και φίλοι, θα είμαστε μαζί μέχρι και τις 2. Θα έρθει εδώ η κυρία Μελίνα Ασλανίδου. Βεβαίως. Ο κύριος Βαμβακίδης, ο ηθοποιός, πολύ γνωστός ηθοποιός. Ο κύριος Κώστας Αγέρης, μουσικός, τραγουδιστής επίσης. Θα έχουμε πάρα πολύ ωραίο πρόγραμμα και γι' αυτό πρέπει να μείνετε μαζί μας. Με επίκεντρο τον πολιτισμό. Βέβαια, πάντα πολιτισμός. Τα ήθη και τα έθιμα. Ακριβώς. Και πάμε τώρα να δούμε για αυτά τα ήθη και τα έθιμα, για την ανάγκη να παραμείνει αδύρυτα ζωντανά ο πολιτισμός του Πόντου. Ναι, έχει κάνει δήλωση. Έχει κάνει ο πρόεδρος αναφορά της Ομοσπονδίας Ελληνικών Κοινοτήτων Ρωσίας, Ιβάν Σαββίδης, με αφορμή βεβαίως την ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Αγαπητά αδέλφια συμπατριώτες, αυτό το έτος είναι ιδιαίτερο για όλους μας. Συμπληρώνονται 100 χρόνια από την τραγωδία η οποία καθόρισε τη μοίρα του λαού μας, την τραγωδία που ανέτρεψε την τρισχιλιετή ιστορία του Πόντου. 100 χρόνια περιπλάνησης, πόνου και ακατανοησίας. 100 χρόνια θλίψης, ελπίδας και μνήμης. Κοιτάζοντας πίσω, αναλύοντας τα αίτια, τα γεγονότα και τις συνέπειες των τραγικών γεγονότων των αρχών του 20ου αιώνα, γίνεται όλο και πιο εμφανής ο ρόλος της μικρασιατικής καταστροφής στην παγκόσμια ιστορική διαδικασία. Έλληνες, Αρμένοι, Ασσύριοι, όλοι εμείς χάσαμε την πατρίδα μας, το σπίτι μας, τους αγαπημένους μας. Ωστόσο, διατηρήσαμε την πίστη και τη μνήμη μας. Και σήμερα μπορούμε να εκτιμήσουμε καλύτερα το βάθος και την κλίμακα της μνήμης μας. Έγινε αναπόσπαστο κομμάτι του λαού μας, διαμόρφωσε την νοοτροπία και τη συνείδηση των Ποντίων. Φυλάσσουμε κάθε κόκκο των ενθυμίσεών μας για τον Πόντο, παραδίδουμε τις ιστορίες των οικογενειών μας από στόμα σε στόμα, από την παλαιότερη γενιά στη νεότερη. Σε όλον τον κόσμο, στην Ελλάδα, στη Ρωσία, στην Αμερική, στον Καναδά, στη Γερμανία, στην Αυστραλία. Αυτές οι ιδιωτικές ιστορίες, οι μαρτυρίες και τα γεγονότα που συγχωνεύονται σε ένα ισχυρό κοινό ρεύμα μας βοηθούν να αισθανόμαστε σαν ένας λαός, ανεξάρτητα από το που μας έφερε η μοίρα. Σήμερα, σε αυτή την πένθυμη ημερομηνία, καλώ όλους εμάς να αποτίσουμε φόρο τιμή στη μνήμη των προγόνων μας, αλλά και να διώξουμε μακριά τις σκέψεις του μίσους και της εκδίκησης. Σήμερα η μνήμη μας πρέπει να μας οδηγήσει στο δρόμο της δημιουργίας. Ίσως ο Κύριος ανέθεσε στους λαούς που βίωσαν τραγωδίες παρόμοιες με τη δική μας μια ειδική αποστολή. Την υποχρέωση να προστατεύουμε τον κόσμο από τη βία, την επιθετικότητα και το κακό, μιλώντας ηχηρά για αυτές τις τραγικές σελίδες της παγκόσμιας ιστορίας. Έφτασε ο καιρός να στρέψουμε το κοινό και την παγκόσμια επιστημονική σκέψη προς την ανάλυση της μικρασιατικής καταστροφής. Και είμαστε στο σωστό δρόμο. Σχεδόν σε όλες τις χώρες με ποντιακή παρουσία εκπονούνται επιστημονικές εργασίες πάνω σε αυτό το ζήτημα. Διοργανώνται συνέδρια, φόρουμ, εδραιώνεται συνεργασία και ανταλλαγή πληροφοριών μεταξύ πανεπιστημίων. Εγκαινιάστηκε και έδρα ποντιακών σπουδών στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Ξεκίνησε η λειτουργία του Κέντρου Ποντιακών Ερευνών, το συνέδριο του Μαΐου με θέμα τη γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών στην Οθωμανική Αυτοκρατορία συγκέντρωσε επιστήμονες από 15 χώρες του κόσμου και αυτό είναι μόνο η αρχή.
δεν θα σταματήσουμε την προσπάθειά μας. Χρησιμοποιώντας ως παράδειγμα τη τραγωδία των Ποντίων, να περάσουμε στους ανθρώπους το προφανές μήνυμα πως η αγνόηση παρόμοιων εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας αναπόφευκτα θα οδηγήσει τον κόσμο σε νέες τερατώδεις καταστροφές. Έτσι, αντιλαμβανόμαστε την επιστημονική και εκπαιδευτική αποστολή του ποντιακού λαού στο πλαίσιο του παγκόσμιου πολιτισμού. Δεν μπορούν να μας ακούσουν. Ο κόσμος πρέπει να συναγάγει συμπεράσματα και ήθε ο Θεός να είναι μαζί μας και να μας βοηθήσει σε αυτό το δύσκολο έργο. Αιωνία η μνήμη όλων των αθώων θυμάτων. Με βαθιά εκτίμηση και αγάπη, Ιβάν Σαββίδης. 100 χρόνια μνήμης, φίλες και φίλοι, από την ποντιακή τραγωδία. Ακούσαμε και το μήνυμα του κυρίου Ιβάν Σαββίδη. Ένα μήνυμα το οποίο πρέπει να παραμένει ζωντανό στη μνήμη όλων μας. Γιατί σήμερα, και μάλλον όχι μόνο σήμερα, αλλά ειδικά σήμερα πρέπει να είμαστε όλοι πόντιοι. Γιατί πραγματικά δεν πρέπει να ξεχάσουμε. Ξέρεις γιατί αυτοί οι άνθρωποι ξεριζώθηκαν μεν, αλλά ήρθαν εδώ και διατήρησαν ζωντανή την παράδοσή τους, την θρησκευτικότητά τους. Γράψανε, όπως είπα και προηγουμένως, ένα νέο κεφάλαιο στην ελληνική ιστορία. Και αυτό είναι σημαντικό, να μην ξεχνάμε. Και είναι συγκινητικά πραγματικά η ανταπόκριση του κόσμου στα μηνύματα. Θέλεις να διαβάσεις μερικά, βρε Αμαλία μου? Θα διαβάσω μερικά και θα με συγχωρέσετε αν δεν μπορούσα να τα διαβάσω όλα. Κυρία Νίκη, καλημέρα. Δεν ξεχνάμε, ο πόντος ζει. Ο κύριος Σοκράτης, καλημέρα και σας ευχαριστούμε για την ανάδειξη αυτών που έσυραν οι πρόγονοί μας. Ζει ο πόντος, ζήτω ο πόντος. Κυρία Αναστασία, καλημέρα. Μπράβο σας για την εκπομπή. Η κυρία Αλίνα, τι να πούμε, είναι συγκινητικά. Ο πόντος ζει. Βλέπετε, όλα τα μηνύματα έχουν αυτό το σύνθημα. Ο πόντος ζει. Και γι' αυτό εδώ στο Open κάνουμε αυτή την εκπομπή, την έκτακτη μέχρι τις 2, για να τιμήσουμε τους πόντιους, τον ποντιακό πολιτισμό. Έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Και βεβαίως στην παρέα μας εδώ ο κύριος Τάκης Βαμβακίδης. Κύριε Βαμβακίδη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Από καρδιάς. Εμείς ευχαριστούμε το κανάλι και εσάς που αναδεικνύετε εδώ και αρκετές μέρες το θέμα, το οποίο, Ευαγγέλη, θα προσθέσω μία παύλα και μία λέξη σε αυτό που είπες. Σήμερα είμαστε όλοι πόντιοι. Βάζω μια παύλα δίπλα εγώ, άνθρωποι. Βέβαια. Σωστά. Βέβαια. Θέλετε να μας... Ο παππούς. Το κλίμα. Ναι. Ο παππούς. Οι παππούδες μας ήρθαν από η δική μου η ρίζα Μουρασίλ Σεβάστιας, από την πατρίδα. Γεννηθήκαμε στο Βελέσνικο Ελασσόνας. Μετά μετονομάστηκε το χωριό Αετοράχη. Εγώ μου αρέσει να λέω την πρώτη ονομασία που δώσανε οι παππούδες μας, το Βελέσνικο. Βελέσνικο Ελασσόνας, Αετοράχη, σημερινή ονομασία. Εκεί μεγαλώσαμε με τις μνήμες, με τα ακούσματα, πήραμε εικόνες από τους παππούδες που ήρθαν και όλα αυτά είναι σαν να τα ζήσαμε. Κύριε Βαμβακίδη, όμως θα πω ότι οι πόντιοι έχουν μια μεγαλοψυχία, μια μεγαλοπρέπεια, μια αξιοπρέπεια και μια περηφάνεια. Ήρθαν εδώ και στάθηκαν στα πόδια τους, μεγαλούργησαν ακριβώς. Και πάνε από γενιά σε γενιά τον πολιτισμό τους. Αυτό δεν είναι σημαντικό? Συγκλονιστικό. Συγκλονιστικό. Δεν ήταν με ψήμρι, δεν ήταν μίζεροι, δεν γονατίσαν, δεν προσκυνήσαν, δεν παρακαλέσανε. Με αξιοπρέπεια απαιτήσανε, διεκδικήσανε την αξιοπρέπειά τους και μεγαλουργήσανε πάντα με σεμνότητα και αξιοπρέπεια. Πάντως όλη η γενιά αυτή, 353.000 κόσμος ξεριζώθηκε, σφαγιάστηκαν εκείνη την εποχή. Το ρήμα αυτό, Βαγγέλη, σφαγιάστηκαν, είναι ήπιο σε σχέση με αυτά που... ήπιο, βέβαια, σε σχέση με αυτά. Και δεν το λέω εγώ. Να σας πω κάτι τώρα, μια που σας έχουμε και κοντά μας, κύριε Βαμβακίδη, και πάλι επαναλαμβάνω, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ λέω, σας μιλάω με τα μικρά ονόματα. Ναι, με τα μικρά. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Εσείς βεβαίως, κύριε Βαμβακίδη. Τι είναι αυτό που θυμάστε από τον παππού, που όταν ήσασταν πιο μικρός, σας έλεγε ιστορίες για τον παππού του, για τη γιαγιά του, για τους πατεράδες τους? Ποιο είναι αυτό που δεν θα ξεχάσετε? Αυτό που είπα και στο βίντεο που ανέβηκε στις μαρτυρίες που μίλησα με την Μάρο που κάναμε το βίντεο, το πιο συγκλονιστικό και αυθόρμητα αυτό κατέθεσα στο κανάλι σας. Πρώτο, μου ήρθε στην σκέψη και στην καρδιά. Μαζεύανε τα παιδιά οι τσέτες, των οποίων η ιδεολογία, η φιλοσοφία δεν έχει καμία διαφορά από τον φασισμό, από την απανθρωπιά, από την... μαζεύανε τα παιδιά, τα ποντιόπουλα, τα βάζανε σε ένα σάπιο κάικο, σε ένα σάπιο άρχισε Αμαλία να κλονίζεσαι. Και τα πηγαίνανε στο βάθος της θάλασσας και τα
τέλειωνε η ζωή τους εκεί. Έπληγαν. Αυτή η φρίκη, αυτός ο πόλεμος, γιατί για πόλεμο πρόκειται, Βέβαια. πόλεμος μιας μεριάς, δεν υπήρχε αντίπαλος, δεν μπορούσαν να αντισταθούν, δεν είχαν όπλα, δεν είχαν λόγο, δεν είχαν. Αυτό είναι ό,τι πιο συγκλονιστικό άκουσα. Λιγότερο συγκλονιστικό είναι ότι μαζεύαν τα γυναικόπαιδα και μαζί με τα παιδιά τα κλείνανε στις εκκλησίες και κάνανε ένα φράγμα γύρω-γύρω με ξύλα, ξερά και δίνανε φωτιά αυτό το φράγμα, το κυκλικό και καιγόταν τα ξύλα μαζί με τις ανθρώπινες ψυχές στην εκκλησία. Ή αυτό που περιγράφεται στο κείμενο που υπογράψανε και καταγγείλανε τότε την εποχή εκείνη ο Καζατζάκης, ο Παλαμάς, οι συγγραφείς, σπουδαία, ο Σικελιανός, ότι εξβενδονίζανε, είναι σκληρό να το λέμε, είναι σκληρό, αλλά αφού συνέβη, τι είναι. Και εξβεδονίζανε τα παιδιά στους τοίχους και τα δολοφονούσαν. Με τις βαριοπούλες σπάγανε τα κεφάλια των παπάδων. Δηλαδή, είναι αυτό μια κακή πράξη. Αυτό είναι έγκλημα. Κυρία Βαμβακίδη, πραγματικά είναι όλα αυτά συγκλονιστικά που μας περιγράφετε. Άρα θέλω να σας πάω στο Κόκκινο Ποτάμι. Είμαστε πολύ περήφανοι εδώ στο Open, που είναι ένα δικό μας σύριαλ. Αυτή η συγκυρία ήταν πολύ συγκλονιστική, γιατί ο σκηνοθέτης μου, ο Μανούσης ο Μανουσάκης και φίλος, πρότεινε αυτή τη σειρά πριν, δεν είχε ακόμη συνειδητοποιήσει, δεν το έκανε δηλαδή επειδή ήταν στο Open, ας πούμε, αυτή η διοίκηση και η ιδιοκτησία, ας πούμε. Το πρότεινε πολύ απλά γιατί ήταν η στιγμή του να προτείνει ένα θέμα για τη γενοκτονία για τους Πόντιους. Όπως έκανε και άλλα θέματα παρόμοια ο Μανούσος. Και έτυχε και βρήκε μια αγκαλιά, βρήκε μια φωλιά πολύ ιδανική. Και αρχίσαμε. Ήταν η συγκυρία λοιπόν. Η συγκυρία και είναι και από τους καταξιωμένους σκηνοθέτες ο κύριος Μανούσος. Θα το αναπτύξει ήδη από τα γυρίσματα που αρχίσαμε και είναι και στην σειρά αυτή εγώ συμμετέχω πια σαν Τάκης, σαν ένας πόντιος, απλός πόντιος. Εντάξει, βάζουμε και την τεχνική μας ηθοποιή, αλλά θέλω να πω ότι αυτή η σειρά για μένα είναι ιδιαίτερη. Γι' αυτό και είπα τον υδρότα μου και την αγωνία μου για αυτή τη σειρά. Μάλιστα. Την έχω αφιερώσει στον πατέρα. Είναι η ζωή σας ολόκληρη. Στους γονείς μου. Είναι αφιερωμένο στους γονείς μου, στην κυρία Φωτεινή και στον κύριο Μίτσο. Βαγγέλη. Πραγματικά σας τιμά αυτό που κάνεις, Τάκη μου, γιατί θα αποτυπωθεί όλη σου η σκέψη, όλο σου το DNA, όλη σου η ψυχή. Εκεί. Στο σύριαλ αυτό, τα βιώματα, είναι τα βιώματά του. Λοιπόν, να προσκαλέσουμε τους τηλεθεατές για τα πολλά μηνύματα που μας στέλνετε και σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Τώρα θα διαβάσω την κυρία Αντωνία. Καλημέρα, συγχαρητήρια και είναι συγκινητικά για το τόσο συγκινητικό αφιέρωμα. Ευχαριστούμε πολύ από τη Θεσσαλονίκη. Ο κύριος Κώστας, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ζητάει να βρει τον μπλουζάκι και την κονκάρδα. Θα προσπαθήσουμε να ρωτήσουμε και να σας ενημερώσουμε. Ο κύριος Αντώνης από την παραλία της Θεσσαλονίκης. Μπράβο, ζει το Πόντος, ο Πόντος ζει. Η κυρία Λουίζα, ο κύριος Νίκος από τον Ασπρόπυργο, ο κύριος Κωνσταντίνος από το Κερατσίνι, ο κύριος Θάνος, ο κύριος Βασίλης. Και πάρα πολλά ακόμα μηνύματα. Στέλνετε τα μηνύματά σας, αλλά και δικές σας, έτσι, μήπως υπάρχουν και μνήμες. Και δικά σας βιώματα, δικές σας μνήμες, δικές σας μαρτυρίες. Θα θέλαμε, θα τις διαβάσουμε όλες όσο μπορούμε. Ό,τι μπορούμε. Στείλτε λοιπόν τα μηνύματά σας, γιατί εμείς θα μεταφέρουμε αυτό που εσείς σκέπτεστε. Η κυρία Βυργινία, η φίλη μας Κεφαλινού και εκείνη συγκινημένη. Η κυρία Λίνα λέει: ο Πόντος ζει από το λάκκωμα της Χαλκιδικής. Η κυρία Ελένη από την όμορφη Καβάλα. Η κυρία Βούλα, τρομερές διηγήσεις. Λέει να τις μάθει ο κόσμος. Συγχαρητήρια στο Open. Η κυρία Τερέζα από Θεσσαλονίκη. Περίμενα από χθες να σας δω. Βλέπεις ότι ο κόσμος το ήθελε αυτό το αφιέρωμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Τερέζα. Και ο κύριος Πέτρος, διαβάζουμε λοιπόν, πάμε να εμπλουτίσουμε ακόμα περισσότερο την παρέα μας και θα συνδεθούμε μέσω του Skype με την κυρία Ελισάβετ Πελιβανίδου. Είναι εκπρόσωπος Ομοσπονδίας Ελληνικών Κοινοτήτων της Ρωσίας, την οποία και βλέπουμε. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. 19 Μαΐου σήμερα, κυρία Πελιβανίδου, ημέρα μνήμης, 100 ολόκληρα χρόνια, ένας αιώνας. Ένας αιώνας από την τραγωδία εκείνη, την οποία δεν πρέπει να ξεχνάμε, πρέπει να τιμάμε και να αναδεικνύουμε τον ποντιακό ελληνισμό όπου και αυτός και αν βρίσκεται. Ναι. Πρώτα απ' όλα, επιτρέψτε μου να σας ευχαριστήσω για τεράστιο έργο που κάνετε σήμερα, για το πρόγραμμά σας. Νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό, όχι μόνο για τους Ποντίους, αλλά για όλο το ελληνικό έθνος. Και θα ήθελα να πω ότι για τους Έλληνες της Ρωσίας η μνήμη για τα θύματα της γενοκτονίας και της μικροασιατικής καταστροφής είναι ιερή. Όπως για όλους τους Έλληνες, νομίζω. Κυρία Πελιβανίδου, η καταγωγή είναι ποντιακή, ο παππούς, η γιαγιά. Από ποια μέρος του Πόντου? Από το ΚΑΣ. Και εσείς από εκεί. Από εκεί. Τι θυμάστε από αυτά που σας εξιστορούσε ο παππούς και η γιαγιά?
τα βράδια στο σπίτι? Ξέρετε, εμείς δεν μιλούσαμε πολύ για τη γενοκτονία. Νομίζω για τους παππούδες και γιαγιάδες μου ήταν πάρα πολύ δύσκολο θέμα, το οποίο δεν ήθελαν να θυμούνται συνεχώς, ναι. Άρα περισσότερο τον πολιτισμό σας μεταλαμπαδεύαν, έτσι δεν είναι, κυρία Πελιβανίδου? Τα ήθη και τα έθιμα σας μαθαίνανε. Ναι. Αυτό ναι, τα ήθη και τα έθιμα τα είχαμε συνέχεια στην οικογένειά μου, αν και μεγαλώσαμε στη Ρωσία, που είναι πολύ μακριά από την Ελλάδα, και μας μεγάλωσαν σαν Πόντιους, σαν Έλληνες, βέβαια. Μάλιστα. Υπάρχουν εκδηλώσεις σήμερα στην Ρωσία από τους Πόντιους που ζουν εκεί για τα 100 χρόνια μνήμης? Ναι, βεβαίως. Και μπορώ να πω όχι μόνο για 100 χρόνια μνήμης, κάθε χρόνο σε δεκάδες πόλεις της Ρωσίας γίνονται εκδηλώσεις πένθους αφιερωμένες σε αυτό το τραγικό γεγονός, όπως συνεντεύξεις, διασκέψεις, συλλαλητήρια και θείες λειτουργίες βέβαια. Και χιλιάδες Έλληνες της Ρωσίας ενωμένοι συμμετέχουν στα συλλαλητήρια μνήμης που γίνονται σε όλη τη χώρα, κρατώντας στα χέρια τους ταμπέλες με λέξεις «Δεν ξεχνώ». Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, νομίζω, πιο πολύ για την νεολαία. Βεβαίως, γιατί οι νέοι πρέπει να θυμούνται, να μην λησμονήσουν. Αυτό είναι το σημαντικό. Να διατηρήσουν ζωντανό τον ποντιακό ελληνισμό, τον ποντιακό πολιτισμό, κυρία Πελιβανίδου. Μιλάτε καθόλου ποντιακά? Τα έχετε μάθει? Πολύ λίγα. Δυστυχώς πολύ λίγα. Φαντάζομαι όμως τα χορεύετε, κυρία Πελιβανίδου. Σίγουρα. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν, εδώ στην παρέα μας έχουμε τον Τάκη τον Βαμβακίδη. Είναι πολύ γνωστός ηθοποιός, ποντιακής καταγωγής. Συμμετέχει στη νέα σειρά του Open που σκηνοθετεί ο Μανούσος ο Μανουσάκης, το Κόκκινο Ποτάμι λέγεται. Και μάλιστα σήμερα στις 12 η ώρα το μεσημέρι στον ελληνικό κόσμο θα γίνει η παρουσίαση αυτής της νέας σειράς, αυτού του νέου έργου. Και θα συνδεθούμε ζωντανά, γιατί θα μιλήσουμε εκεί και με όλους τους ηθοποιούς, τους υπόλοιπους που μετέχουν στη σειρά αυτή, αλλά και με τον Μανούσο Μανουσάκη, τον πολύ καλό και καταξιωμένο σκηνοθέτη, και με όλους τους παράγοντες, και πραγματικά θα είναι κάτι το πρωτόγνωρο. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Πελιβανίδου, για αυτή τη σύνδεση. Να κάνει μια ερώτηση, θέλει ο Τάκης να σας κάνει. Όχι ερώτηση, ένα χαιρετισμό. Ρίζαμ και κλαδίμ. Καμίαν κιθάνα σπάλουμε. Ευχαριστώ πολύ. Τι σημαίνει αυτό, Τάκη μου? Τάκη μου, πες μας. Ρίζα μου και κλαδί μου. Είναι μια ποντιακή έκφραση. Η ρίζα, μας λέγανε οι γιαγιάδες μας, ρίζα, και γίνεται κλαδί, η εξέλιξη της ζωής. Ποτέ δεν πρέπει να ξεχάσουμε. Το πουλόπομ τι θα πει? Πουλάκι μου, αγαπημένα μου. Μάθατε εσείς? Μαθαίνω, εγώ έχω και εγώ ρίζες. Μην νομίζετε, έχω και εγώ από εκεί. Λοιπόν, τα μηνύματα έρχονται πραγματικά πάρα πολλά μηνύματα. Ο κύριος Νικόλας από Ρέθυμνο, μπράβο στο κανάλι σας για αυτή την εκπομπή. Ο κύριος Ανδρέας, ο Πόντο ζει. Η κυρία Σοφία, συγχαρητήρια, ο Πόντο ζει και θέλει δικαίωση για τους άταφους νεκρούς του. Συγχαρητήρια στον κύριο Βαμβακίδη και την ερμηνεία του στη σφαγή των παιδιών στη Σάντα, λέει. Για εσάς, κύριε Βαμβακίδη. Ο κύριος Δημήτρης, επιτέλους, λέει, αποκτήσαμε ελληνικό τηλεοπτικό κανάλι. Μπράβο σας. Η κυρία Νανά. Μπράβο, μας συγκινήσατε, λέει, από Γερμανία. Με δάκρυα στα μάτια βλέπουμε την εκπομπή. Ο κύριος Σοκράτης. Τι να πούμε, ζει ο Πόντος, μπράβο παιδιά. Και ο κύριος Γιώργος, πολλά μπράβο σε εσάς και στον τεράστιο κύριο Σαββίδη. Θα μας επιτρέψετε να διαβάσουμε σήμερα τα μηνύματα? Βεβαίως, θα διαβάσουμε και στέλνετε μηνύματα, φίλες και φίλοι, γιατί έχει σημασία να μας καταθέτετε τις δικές σας μαρτυρίες, τα δικά σας βιώματα, το δικό σας αυτό που έχετε πάρει από τις προγιαγιάδες, τους προπαπούδες, και να μας το μεταφέρετε εδώ και εμείς θα το λέμε. Να ξέρετε ότι θα είμαστε δίπλα σας και θα το λέμε. Θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα μείνετε μαζί μας, γιατί μετά έχουμε πάρα πολλά. Θα δείτε πάρα πολλά εδώ. Πολύ τραγούδι, χορός, μουσική, φορεσιές και βέβαια και ιστορικούς, έτσι, για να διεισδύσουμε στα γεγονότα. Ποντιακή γαστρονομία. Έτσι, μείνετε στο Open, 100 χρόνια μνήμης εδώ, ζωντανή εκπομπή μέχρι τις 2.
Η ώρα είναι 10 και 35, φίλες και φίλοι, και συνεχίζουμε αυτό το ειδικό αφιέρωμα στον ποντιακό ελληνισμό, στις μνήμες του ποντιακού ελληνισμού 100 χρόνια από την τραγωδία. Σαν σήμερα, πριν από 100 χρόνια, όταν τελέσει αυτή η τραγωδία, στο πλατό μας ο κύριος Τάκης Βαμβακίδης, ο ηθοποιός. Τάκη θα σε λέμε, είπαμε, κανονικά, γιατί έχουμε γίνει πια φίλοι. Ο Τάκης Βαμβακίδης συμμετέχει πρωταγωνιστής στη νέα σειρά του Open, το Κόκκινο Ποτάμι, που σκηνοθετεί ο Μανούσος Μανουσάκης. Και σήμερα θα γίνει η επίσημη παρουσίαση στον ελληνικό κόσμο με όλους τους συντελεστές της σειράς. Και έχουμε και μαζί μας τον ιστορικό, τον κύριο Βλάση Αντζίδη, και υποψήφιο ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Αντζίδη, σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε. Η πολιτεία νομίζω ότι τιμά με τον πιο καλό τρόπο τον ποντιακό ελληνισμό, με την πρόταση που σας έθεσαν να είστε υποψήφιος ευρωβουλευτής, έτσι. Εγώ έχω την εξής τύχη. Ναι. Είμαι από εκείνη την πολύ μικρή ομάδα που το 85-86 προσπάθησε να κυλήσει μια ακούνητη πέτρα που σχετιζόταν με την ιστορική μνήμη, η οποία ήταν εκτός της αποδοχής και εκτός της εθνικής μνήμης μετά το 22 για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Και όντως η πέτρα κύλησε, και κύλησε με έναν πολύ δυναμικό τρόπο, με αποτέλεσμα αυτή η αποσιωπημένη η σελίδα της ιστορίας των Ελλήνων της Ανατολής, των Ποντίων, των Μικρασιατών, των Ανατολικοθρακών, να έρθει στο προσκήνιο και να γίνει κατανοητό το πόσο σοβαρή είναι. Είχατε συνάντηση και με τον κύριο Τσίπρα χθες. Ναι, βέβαια. Ήταν μια πολύ σημαντική και ιστορική συνάντηση, γιατί για πρώτη φορά Έλληνας Πρωθυπουργός συναντιέται με τους εκπροσώπους του οργανωμένου ποντιακού χώρου και με τους εκπροσώπους των πνευματικών φορέων, όπως είναι η έδρα ποντιακών σπουδών που έχει δημιουργηθεί στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Το οποίο σημαίνει ότι έστω αργήσαμε 70 χρόνια, αλλά μέσα από την κινητοποίηση της ποντιακής κυρίως κοινωνίας και της ευρύτερης μικρασιατικής κοινωνίας, αυτό αρχίζει να γίνεται αποδεκτό. Και νομίζω και η δική μου πρόταση για υποψηφιότητα εντάσσεται ακριβώς σε αυτή τη συνειδητοποίηση ότι εδώ μιλούμε για ένα πολύ σοβαρό γεγονός που έχει δύο σημασίες. Το πρώτο, την ηθική σημασία. Δεν μπορείς να έχεις ιστορική εθνική μνήμη αγνώντας τον μισό ελληνισμό. Και το δεύτερο, γιατί όλη αυτή η ιστορική εμπειρία είναι πάρα πολύ επίκαιρη στις σύγχρονες προκλήσεις που εμφανίζονται στην Ευρώπη. Σε σχέση με την ακροδεξιά, ξέρετε, η ευρωπαϊκή ακροδεξιά έχει ως σημεία αναφοράς το κεμαλικό εθνικιστικό κίνημα. Ακριβώς όπως τα λέτε. Και αυτός είναι και ο φόβος των Ευρωπαίων πολιτικών, γιατί έχουμε ευρωεκλογές την επόμενη εβδομάδα. Το πώς θα κινηθεί η ακροδεξιά και με όλα αυτές τις τάσεις που είπατε. Ξέρετε τι συμβαίνει στην Ουγγαρία και στις υπόλοιπες παλιές κομμουνιστικές χώρες, όπου το εκρεμές από το ένα άκρο φαίνεται ότι πηγαίνει στο άλλο άκρο. Στην Ουγγαρία, εδώ και λίγα χρόνια, στείνουν παντού αγάλματα του Μουσταφά Κεμάλ Πασά του Ατατούρκ και ονοματοδοτούν οδούς και πλατείες με το όνομά του. Γιατί? Γιατί είναι το σημείο αναφοράς του ευρωπαϊκού εθνικοσοσιαλισμού. Μην πάτε μακριά. Και ο Ερντογάν διοργανώνει σήμερα εκδηλώσεις από την αντίθετη πλευρά. Βέβαια. Για να τιμήσει τι? Για να τιμήσει τι? Τη σφαγή. Τη σφαγή. Ναι. Λοιπόν, να διαβάσουμε μερικά μηνύματα. Ο κύριος Ηρακλής λέει: εδώ είμαστε. Η Ρωμανία ανθεί και φέρει κι άλλα. Κύριος Νίκος, έχω πολλές μνήμες από τη γιαγιά μου για εκείνη τη μέρα. Κυρία Όλγα, καλημέρα και συγχαρητήρια. Δεν είναι τυχαίο το Open, έχει αυτό το αφιέρωμα. Η κυρία Εύα, συγχαρητήρια για την απίθανη εκπομπή σας. Δεν είμαι πόντια, είναι ο σύζυγός μου, λέει, και έχω ακούσει πολλές ιστορίες. Ο κύριος Ανδρέας, το μόνο κανάλι, σας ευχαριστούμε. Και ο κύριος Νικόλας, καλημέρα από Ρέθυμνο. Μπράβο στο κανάλι για αυτό το αφιέρωμα. Λοιπόν, και μια που έχουμε τον Τάκη τον Βαμβακίδη εδώ, θέλουμε να μας κάνεις μια αφιέρωση και να απαγγείλεις για τα παιδιά της Σάντας. Τη σφαγή των ενωπίων της Σάντας. Πριν την αφιέρωση, άκουσα το Ερντογάν, τη λέξη, το όνομα Ερντογάν. Ο Ερντογάν το πρώτο που πρέπει να κάνει, να αλλάξει το όνομα της χώρας του από Τουρκία, να το ονομάσει Συγγνώμη. Ωραίο όνομα. Λοιπόν, Τάκη μου, πάμε και με τη βοήθεια των παιδιών, με τη βοήθεια του Γιώργου, έτσι, του Λιράρη. Του Γιώργου Κυριακίδη, είναι ο Λιράρης μας. Πάμε λοιπόν.
Έναν μαύρον ημέραν εκούηξεν εις απές σοσπέλ. Οι μανάδες το έχνε μικρά μωρά να ευγένε οξουκά σοσπέλ. Ο Ευκλήδης κατ εν ναλέατς. Έβγεσα. Όι. Καμία να μην έβγαινα. Του πλαέφταμε ούλ. Πώς είναι μάτεμνες κι θυμούμε. Έρθαν ούλοι τρανοί. Ο Ευκλήδης στεναχωρημένος με το κεφάλ κατηβασμένον. Εμέν εσέβε με το βούι. Κάποιον κακόν ξανέβρε μας, είπα εγώ εμέν. Επέραμε έναν τρανόν απόφαση, είπεν, και θέλουμε να ακούτε το κι εσείς και να αποφασίζετε για το καλόν τη χωρί. Οι Τουρκάντε γομόθαν σορμάνε και πολλά κι θα μπορούμε να στέκουμε απέσοσπέλ. Και αποθενεπορούμε να φεύγουμε εν μονάχον το ποτάμ. Ατό θα είναι τε απέσει νύχταν το βράδον. Αν παίρνουμε μαζί μου τα μωρά, ατά θα κλαίγνε. Θα παίρνε χαπάρι Τουρκάν και κανέναν κι θα αφήνε με την ψήν. Αν σπάζω με τα μωρά, θα γουρταρεύκουμες ούλ. Ντόινα τα ακούνε το τία. Ντόινα τα το λέγνε Παλαλοσύνιας. Ο Σπυριδόπουλον εσκόθεν. Εγώ το παιδί μου κηδίγατο. Σπάξτε με το παιδί μου κηδίγατο. Έλενε, είπανε με. Εσύ θα αποφασίσεις για τον άντρας, για το παιδίς. Έχασα τα χούλη μου. Επαλαλώθα. Έχασα τη λαλία μου. Εσκόθα. Τερό αδά, τερό εκεί. Εν το πήγα αυκά. Αυκά σορμάν. Θεέ μου. Έπαρε μεν κι άφησε το παιδί μου κι άφησε το κύρι μου το ίνατα. Και μπορώ Θεέ μου. Έρθεν η Αποστολιδάδα η Σοφία έβρε με αυκά σου. Ορμήν. Κρούγα απάνσο μήνατς εγώ απάνσε μένε είναι. Φτουλίγουμε, κλαίγω, φτουλίγουμε. Επέρεμε και κλώσταμε σοσπέλ. Ο Αριστίδης χαπέρ και πέρεν. Εκαίγουτουν ασομπυρετών. Εκαίγουτουν. Πέρω το μωρόν στην εγκάλια μου να βυζαλίζατο. Τερόγατο απέσω μάτε. Σπίγκο τερόγατο απέσω μάτε. Τερώ τον Αριστίδη, τερώ το μωρόν. Και βάρκηξα. Θεέ! Και μπορώ να δίγατο και μπορώ. Ελιγόθα και πέμνα.
Αστέρ θα σας συγκαλάμ. Ετέρησα στο Γιάννη μου. Ο Αριστίδης έδωσε στο Γιάννη μου. Άμα το μωρό πουθενά, στο Θεό στην Παναγία και 10 φορές Παναγία, έχασα το μωρό μου και πρόλαβε. Έχασα το μωρό μου. Ευγονοξικά σας πέλε εμένα μπες, ευγονοξικά εμένα μπες, εζάντι να χάσα το μωρό μου, Θεέ μου. Το κακό είναι πήκα και τόσο πολλά τυραννίσμε. Το κακό είναι πήκα και τόσο πολλά τυραννίσμε. Πόντος, πόντος, πόντος! Μπράβο. Θέλω να σου πω, Βαγγέλη, ότι στέλνουν μηνύματα πάρα πολλά οι τηλεθεατές. Συγκλονίστηκαν από την αφήγηση του κυρίου Βαμβακίδη, συγκινήθηκαν. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τα παιδιά που χόρεψαν το χορό των χορών. Είναι συγκλονιστική η αφήγηση, Τάκη μου. Το κείμενο πάρα πολύ δυνατό. Και θέλω να ρωτήσω τον κύριο Αχτσίδη με την ευκαιρία αυτή. Αναφέρθηκε στη θυσία των νηπίων στη Σάντα, που θυσιάστηκαν τα μωρά παιδιά για να σώσουν τους μεγάλους. Τι ακριβώς, για να το ξέρουν οι τηλεθεατές μας, όσοι δεν προέρχονται από τον Πόντο και δεν γνωρίζουν ακριβώς, με πολύ λίγα λόγια. Ναι, αυτό είναι ένα τραγικό γεγονός που συνέβη και το βλέπουμε να υπάρχει και σε άλλες περιπτώσεις πληθυσμών που υπέστησαν γενοκτονία και σε Αρμένιους και αλλού. Είναι εκεί που φυγάδες λόγω της γενοκτονίας, οι πληθυσμοί φεύγουν στα βουνά. Τους κυνηγάει ο τουρκικός στρατός, καθώς και τα άτακτα σώματα, τους περικυκλώνουν. Οπότε προσπαθώντας να σωθούν, απαλλάσσονται των μωρών τους. Είναι μια πολύ τραγική απόφαση. Δεν ξέρω πόσο ηθικά είναι συμβατή με τις δικές μας ουμανιστικές αντιλήψεις. Βεβαίως, είναι μια από τις τρομακτικές σελίδες, τις τρομακτικότερες θα έλεγα, γιατί σχετίζεται και με την εσωτερική πάλη του ίδιου του θύματος, που έχει να αναδείξει η γενοκτονία. Αυτά συνέβησαν στον Πόντο. Ο Πόντος είναι στον ανατολικό, στην περιοχή της Σάντας, είναι στο εσωτερικό του Ανατολικού Πόντου. Η φοβερή όμως γενοκτονία θα γίνει στον Δυτικό Πόντο, στις περιοχές της Αψούντας και της Πάφρας. Εκεί θα εξοντωθεί σχεδόν το 60% και το 70% του ελληνικού πληθυσμού. Θα ευχαριστήσουμε τον κύριο Βαμβακίδη, γιατί πρέπει να πάει στον ελληνικό κόσμο για την παρουσίαση της σειράς Κόκκινο Ποτάμι. Θα έχουμε και ζωντανές συνδέσεις, κύριε Βαμβακίδη. Σας ευχαριστούμε για αυτή την πραγματικά συγκλονιστική αφήγηση. Και πού θα πάμε τώρα, Θα πάμε Βαγγέλη? στη Λάρισα τώρα. Θα πάμε στον κύριο Χρήστο Τοπαλίδη, είναι ο πρόεδρος της Ποντιακής Ομοσπονδίας, τον οποίο θα καλημερίσουμε και θα τον ευχαριστήσουμε που είναι κοντά μας. Καλή σας ημέρα, κύριε Τοπαλίδη. Καλημέρα σας, κύριε Τοπαλίδη. Μας ακούτε? Έχουμε πρόβλημα με τη σύνδεση, μάλλον. Ο κύριος Χρήστος Τοπαλίδης μας ακούει από τη Λάρισα. Είναι ο πρόεδρος της Παμποντιακής Ομοσπονδίας. Καλημέρα σας. Ναι, μας ακούει. Καλή σας ημέρα, κύριε Τοπαλίδη. Στους καλεσμένους, στους τηλεθεατές σας, και συγχωρέστε με για το δύσκολο της επικοινωνίας μας, γιατί είναι σε εξέλιξη η επιμνημόσυνος δέηση και τελετή εδώ στην Λάρισα, στον Ιερό Ναό της Αναλήψεως, και θα ακολουθήσει η επιμνημόσυνος δέηση στο μνημείο της γενοκτονίας και την κατάσταση Στεφάνου. Κύριε Τοπαλίδη, και στη Λάρισα γίνονται εκδηλώσεις όπως και σε πολλά άλλα μέρη της χώρας μας και όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Εκδηλώσεις για την μνήμη των Ποντίων. 100 χρόνια που συμπληρώνονται ακριβώς σήμερα από τη γενοκτονία, από τις μαύρες εκείνες ημέρες. Θα θέλαμε να μας πείτε, κύριε Τοπαλίδη, σας παρακαλούμε πολύ, πώς ακριβώς θα είναι σήμερα οι σημερινές εκδηλώσεις εκεί που είστε στη Λάρισα.
Εμείς γενικότερα όλα τα σωματεία της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος δεν πραγματοποιούμε εκδηλώσεις ανήμερα της 19ης Μαΐου. Οι σημερινές εκδηλώσεις υπαγορεύονται από το Προεδρικό Διάταγμα 78 του 1994 που ακολούθησε την ψήφιση της ημέρας μνήμης και την αναγνώριση της γενοκτονίας από τη Βουλή των Ελλήνων. Το πρόγραμμα νομίζω ότι το τυπικό είναι κοινό παντού. Το Προεδρικό Διάταγμα προβλέπει σημειοστολισμούς, επιμνημόσυνες δεήσεις, καταθέσεις στεφάνων, δοξολογίες και τέλεση μνημοσύνων στα μνημεία ανά την Ελλάδα. Βέβαια, αυτό είναι και ένα παράπονο του οργανωμένου ποντιακού χώρου και όχι μόνο, ότι δυστυχώς η ελληνική πολιτεία διαχρονικά περιορίζεται μόνο στην επαιτειακή προσέγγιση του ζητήματος της γενοκτονίας. Εμείς ως οργανωμένος χώρος ζητούμε από την ελληνική πολιτεία να αρθεί στο ύψος των περιστάσεων και της ιστορίας, να αναλάβει ηγετικό ρόλο στον αγώνα για την αναγνώριση της γενοκτονίας όχι μόνο των προγόνων μας, αλλά για τα ανθρώπινα δικαιώματα, την αναγνώριση όλων των γενοκτονιών και την αποτροπή τέλεσης νέων στο μέλλον. Βέβαια, τώρα εν ώψη και της εκατονταετίας που ορίσαμε συμβολικά το 2019, υπάρχει από τον πολιτικό κόσμο, βλέπουμε μια μεταστροφή, ένα πλήθος ανακοινώσεων, δηλώσεων προθέσεων και ρηματικών διακοινώσεων. Εμείς αναμένουμε ως οργανωμένος ποντιακός χώρος και ευελπιστούμε αυτό όντως να είναι μια μεταστροφή της επίσημης ελληνικής πολιτείας και να μην παραμείνει απλά κάποιες ρηματικές διακοινώσεις, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι όλα όσα έχουν επιτευχθεί στο ζήτημα της διεθνοποίησης της γενοκτονίας οφείλονται στις προσπάθειες της ιδιωτικής πρωτοβουλίας, των εθελοντών, των ακτιβιστών της γενοκτονίας και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, οι οποίοι έχουμε πεπερασμένες δυνατότητες και δεν μπορούμε Έτσι είναι, κύριε Τοπαλίδη. Το Open θα παρακολουθήσει όλες τις εκδηλώσεις, θα είναι εκεί. Σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή τη σύνδεση. Βεβαίως, και θα ήθελα να ευχαριστήσω και το σταθμό σας και να ευχηθώ να αποτελέσει ο σταθμός σας παράδειγμα για όλους τους τηλεοπτικούς σταθμούς, όχι μόνο για τη σημερινή ημέρα, αλλά για τον τρόπο με τον σεβασμό με τον οποίο προσέγγισε το ζήτημα της γενοκτονίας. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε και το Παλίδη. Όλοι να αποτελείτε παράδειγμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα στη Λάρισα. Η κυρία Μαρία λέει, μπράβο, συγχαρητήρια στο Open για αυτή την εκπομπή. Η κυρία Αντωνία, συγκλονιστικός ο κύριος Βαβακίδης και το χορευτικά. Δεν υπάρχουν λόγια. Ο κύριος Νίκος, κλάψαμε με τον κύριο Βαβακίδη. Ο κύριος Νικόλας. Έχουμε μείνει παιδιά όλοι άφωνοι. Μπράβο στο Open.